Αλλάζουμε σπίτι ανά 4 ημέρες και χώρα ανά 2 με 3 μήνες και βρισκόμαστε κυρίως εδώ στη Λατινική Αμερική. Πολλοί άνθρωποι ρωτάνε πώς το καταφέρνετε, τι γίνεται, είστε εκατομμυριούχοι κλπ. Και επειδή δεν γνωρίζουν ακόμη ότι υπάρχουν ψηφιακοί νομάδες, ότι υπάρχουν 40 εκατομμύρια ψηφιακοί νομάδες αυτή τη στιγμή στον κόσμο και ενδεχομένως να φτάσουν τα 90 εκατομμύρια μέσα στα επόμενα 5 χρόνια μέχρι το 2030, πολλοί από αυτούς ταξιδεύουν με οικογένεια, παιδιά. Ζουν αυτή τη ζωή που ζούμε κι εμείς, αλλάζουν χώρες, αλλάζουν σκηνικά διαρκώς και έχουν ξεφύγει από ένα πλαίσιο που θεωρείται συμβατικό, παρόλο που η ανθρωπότητα κατά το 95% της συνολικής της διάρκειας ήταν νομαδική. Η ζωή σε αυτήν τουλάχιστον ήταν νομαδική. Οι άνθρωποι δεν το γνωρίζουν αυτό, θεωρούν ότι το φυσιολογικό είναι να μένουμε σε ένα μέρος, κάτι το οποίο στην πραγματικότητα προέκυψε στην πορεία της ανθρωπότητας όταν αναπτύχθηκε η γεωργία, η κτηνοτροφία κλπ. Και οι άνθρωποι ξαφνικά άλλαξαν τρόπο ζωής και αποφάσισαν να μείνουν στάσιμοι, κυριολεκτικά τουλάχιστον, σε ένα τόπο, σε ένα μέρος, σε ένα σπίτι, χωρίς να μετακινούνται νομαδικά, ομαδικά κλπ. Αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό ήταν το έναυσμα για να μπω σε ένα άλλο ζήτημα, γιατί πολλοί άνθρωποι μας γράφουν σχόλια, πολλοί άνθρωποι εκφράζονται με άσχημο τρόπο, πολλοί άνθρωποι εκφράζουν ένα πεσιμισμό, μια τοξικότητα, κάτι πάρα πολύ άσχημο. Και εγώ προσωπικά ως εκπαιδευτικός, ως μαθηματικός, εδώ και πολλά χρόνια διδάσκω σε διάφορα σχολεία του εξωτερικού. Έχω διδάξει σε σχολεία της Αγγλίας, έχω διδάξει στη Βραζιλία. Πλέον διδάσκω αποκλειστικά διαδικτυακά μαθητές από όλο τον κόσμο. Κατά κύριο λόγο όμως είναι μαθητές που φοιτούν σε βρετανικά σχολεία, μαθητές που βρίσκονται στην Αγγλία, στην Πορτογαλία, αυτή τη στιγμή στη Βραζιλία και κατά καιρού σε άλλες χώρες όπως ο Καναδάς, η Ρωσία κλπ. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι εμένα αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο απ' όλα είναι η ελπίδα για το μέλλον. Και αυτή έρχεται μέσα από την επόμενη γενιά, από τους νέους, οι οποίοι ξεκινώντας την πορεία της ζωής τους θέλουν να ψάξουν τι είναι αυτό που πραγματικά έχει νόημα για αυτούς, θέλουν να δούνε τι θα κυνηγήσουν για να μπορέσουν να δημιουργήσουν, για να παράξουν έργο για τους άλλους και για τον εαυτό τους όμως, για να μπορέσουν να αυτοολοκληρωθούν. Δεν μπορούμε να αυτοολοκληρωθούμε όταν αναλωνόμαστε σε διαδικασίες οι οποίες μας αλωτριώνουν και δεν παράγουν τίποτα από άποψη έργου το οποίο μπορεί να αξιοποιηθεί από τους άλλους. Όταν λέμε σε έναν νέο άνθρωπο που πάει να ξεκινήσει τη ζωή του ότι δεν υπάρχει τίποτα, έχουν τελειώσει όλα, δεν υπάρχει μέλλον και η χώρα μας πεθαίνει, σκοτώνουμε τη χώρα μας. Σκοτώνουμε την ελπίδα μας. Ένα νέο παιδί που ξεκινάει τώρα τη ζωή του είναι 13 με 18 ετών και σκέφτεται ποιο μάθημα να σπουδάσει, τι να σπουδάσει στο πανεπιστήμιο, πού να εστιάσει στο σχολείο, ποια χόμπι να έχει, με τι να ασχοληθεί και του λέμε «Άστα παιδί μου, τελείωσε». Μας τελειώσανε. Αυτό είναι καταστροφικό. Εγώ αυτό που ήθελα να κάνω σήμερα είναι να απευθυνθώ στους νέους και θέλω να τους πω, παιδιά, η ελπίδα είναι τεράστια. Οι πιθανότητες είναι πολύ μεγαλύτερες από αυτές που είχαμε στο παρελθόν για να τα καταφέρουμε. Λοιπόν, μπορείτε να πάρετε την ταυτότητά σας ανά πάσα στιγμή, να βγείτε από τη χώρα και να πάτε αυτή τη στιγμή, αύριο, να πάτε στη Γερμανία, να πάτε στη Γαλλία, να πάτε στη Σκανδιναβία, να πάτε κάπου αλλού και να πείτε «Γεια σας, θέλω να μετακομίσω εδώ και να δουλέψω εδώ και να ζήσω εδώ και να βγάλω χρήματα εδώ». Γίνεται. Παλαιότερα δεν υπήρχε αυτή η δυνατότητα. Οι άνθρωποι ήταν εγκλωβισμένοι μέσα στον χώρο της Ελλάδας. Αυτή τη στιγμή μπορούμε να εργαστούμε διαδικτυακά από το σπίτι μας. Μπορεί να αναρτήσει μια θέση εργασίας, ένα ρόλο εργασίας, μια εταιρεία στο εξωτερικό, να κάνουμε αίτηση, να πραγματοποιήσουμε την αίτηση και να αρχίσουμε να εργαζόμαστε διαδικτυακά με μισθό εξωτερικού ενώ ζούμε στην Ελλάδα. Αυτή η δυνατότητα δεν υπήρχε καν μέχρι πριν λίγα χρόνια. Αν δεν μπορούμε να δούμε την πορεία των πραγμάτων και των ευκαιριών που προκύπτουν γύρω μας, είμαστε καταδικασμένοι να μην καταφέρουμε να τις αξιοποιήσουμε και θα τις αξιοποιήσει κάποιος άλλος. Όταν ακούμε ανθρώπους που λένε ότι είναι γελίο να μιλάς μια ξένη γλώσσα με native speaker accent και να κοροϊδεύουμε τους ανθρώπους οι οποίοι μαθαίνουν να μιλάνε γαλλικά ως Γάλλοι, να μιλάνε αγγλικά ως Άγγλοι, ως Αμερικάνοι και λέμε «Χαχα, τι γελίος που είσαι, πώς μιλάς έτσι ρε, πώς δίνεσαι έτσι ρε, καλά εσύ γιατί ασχολείσαι με τη γυμναστική, άχρηστο είναι αυτό, εσύ γιατί ασχολείσαι με τη μουσική, θα πεινάσεις». Αυτά τα πράγματα είναι τάσεις καταστροφικές και θέλω να προσέξετε πάρα πολύ εσείς οι νέοι ή γενικότερα οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αυτόν τον νέο τρόπο σκέψης. Γιατί όταν λέω νέος, στην πραγματικότητα δεν αναφέρομαι απαραίτητα σε κάτι ηλικιακό, αναφέρομαι σε μια τάση.
Ο νέος, η τάση που έχει είναι η όρεξη για μάθηση, η όρεξη για ανακάλυψη, η έλλειψη γνώσης σε τομείς και η αναζήτηση προτύπων για να μπορέσει να ακολουθήσει αυτά τα πρότυπα, να ενστερνιστεί κάποιες απόψεις και ιδέες που θα αποτελέσουν τη βάση πάνω στην οποία θα χτίσει. Πολλοί άνθρωποι μεγαλώνοντας χάνουν αυτή την τάση και σταματούν να είναι νέοι. Άλλοι διατηρούν την νεότητά τους μέχρι τα 100 χρόνια ηλικίας. Άρα όταν μιλάω για τους νέους, αναφέρομαι στους ανθρώπους οι οποίοι διατηρούν έναν ανοιχτό τρόπο σκέψης και ορίζοντα, βλέπουν μπροστά, ενσωματώνουν, ενστερνίζονται πράγματα, φυσικά χωρίς να ισχυρίζομαι ότι είναι καλό να παίρνουμε τις απόψεις και τις τάσεις ενός ανθρώπου, τη στάση του και να την ενστερνιζόμαστε και να την υιοθετούμε στο 100%. Όπως έλεγε και ο Μπρους Λι, από κάθε καθηγητή κρατάμε τα καλά. Έχουν λοιπόν όλοι οι άνθρωποι κάτι να μας δώσουν, θα κρατήσουμε τα καλά και θα χτίσουμε πάνω σε αυτά. Τα περιτά δεν χρειάζεται, περισσεύουν, μπορούμε να τα αφήσουμε στην άκρη. Αυτό που ήθελα να πω είναι, μην ακούτε τους ανθρώπους οι οποίοι εκφράζονται με τοξικό τρόπο και σας λένε ότι δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Γιατί αποτελούν δασκάλους και οι συγκεκριμένοι άνθρωποι. Είναι δάσκαλοι. Ωστόσο, αυτό που σας διδάσκουν είναι αυτό το οποίο γνωρίζουν. Οι άνθρωποι οι οποίοι γνωρίζουν την αποτυχία είναι πολύ απλά αυτό το οποίο έχουν αποφασίσει οι ίδιοι να κάνουν. Όταν ένας άνθρωπος λέει δεν υπάρχει μέλλον, δεν υπάρχει τίποτα, όλα τελείωσαν, είναι μια προσωπική του απόφαση. Γιατί το μέλλον είναι εδώ, το δημιουργούμε εμείς. Εγώ δεν μπορώ να πω σε ένα νέο τι επάγγελμα θα πραγματοποιήσει σε 10, 20, 30 χρόνια, γιατί γνωρίζω πολύ καλά ότι δεν υπάρχει αυτό το επάγγελμα. Όταν εγώ σπούδαζα στο μαθηματικό του Απιθύτα στη Θεσσαλονίκη, δεν είχα ποτέ υπόψη μου ότι μπορεί να εργάζομαι εκείνη τη στιγμή από τη Θεσσαλονίκη εν μέσω COVID διαδικτυακά, διδάσκοντας μαθητές σε ένα βρετανικό σχολείο του Ρίο Ντε Τζανέιρο, ενώ με πληρώνουν σε λίρες στην Αγγλία. Αυτές οι έννοιες δεν υπήρχαν και όπως αυτές οι έννοιες δεν υπήρχαν, καταλαβαίνω πλήρως ότι μέσα στα επόμενα 5, 10, 20, 30 χρόνια θα υπάρχουν πολλά καινούργια πράγματα τα οποία εγώ αυτή τη στιγμή δεν γνωρίζω. Αυτό που πάντα προωθώ στους μαθητές μου είναι πώς να μπορέσουν να ενσωματώσουν τα χαρακτηριστικά τα οποία ταιριάζουν με την προσωπική τους ιδιοσυγκρασία. Δεν λέω σε μαθητές, εγώ είμαι μαθηματικός. Δεν λέω σε μαθητές, παράτα τις τέχνες, παράτα τις γλώσσες, αυτά είναι άχρηστα, δεν θα σου βγάλουν λεφτά. Πάνε γίνε γιατρός, μηχανικός, δικηγόρος για να βγάλεις χρήματα. Αυτά είναι ανοησίες και σαχλαμάρες. Κυρίως γιατί γνωρίζω ότι το μεγαλύτερο κεφάλαιο που έχουμε στη διάθεσή μας είναι ο χρόνος μας και η διάθεσή μας, που είναι αλληλένδετα. Πώς εγώ θα μπω σε έναν τομέα τον οποίο μισώ, απεχθάνομαι και θα περνάω ώρες, μέρες, χρόνια, ολόκληρη τη ζωή μου αφιερώνοντας χρόνο σε αυτό το κομμάτι το οποίο εγώ απεχθάνομαι. Ποτέ δεν θα καταφέρω να είμαι τόσο καλός, ποτέ δεν θα καταφέρω να πετύχω έτσι. Άρα πρέπει να μπορέσουμε να ευθυγραμμίσουμε τις προτεραιότητές μας με τα θέλω μας και πώς θα το καταφέρουμε αυτό να είμαστε πετυχημένοι σε αυτούς τους τομείς. Πρέπει να είμαστε πολυσχηδείς. Ένας άνθρωπος ο οποίος γνωρίζει μόνο μαθηματικά και δεν έχει σχέση με τη γυμναστική, με τις τέχνες, με τις γλώσσες, δεν μπορεί να κατανοήσει τα θεμελιακά χαρακτηριστικά τα οποία αποτελούν την οικονομία του σώματός μας, την οικονομία των χρημάτων μας, που και τώρα αναφέρομαι ουσιαστικά σε θερμίδες και σε χρήματα. Πώς είναι δυνατόν να μπορέσουμε να ζήσουμε τη ζωή μας άμα δεν γνωρίζουμε πόσο φαγητό οφείλουμε να καταναλώσουμε για να διατηρήσουμε το σώμα μας σε μια κατάσταση η οποία είναι υγιής και μπορεί να μας επιτρέψει να κρατήσουμε, να διατηρήσουμε, να είμαστε ανθεκτικοί στο χρόνο, όπως αντίστοιχα πώς μπορούμε να τα καταφέρουμε άμα δεν γνωρίζουμε πόσα χρήματα πρέπει να ξοδέψουμε, πόσα να βάλουμε στην άκρη και πόσα να επενδύσουμε στο μέλλον. Ακολουθήστε πρότυπα τα οποία είναι πετυχημένα στον τομέα που σας ενδιαφέρει. Δηλαδή, δεν θα πάω στον μαθηματικό μου, ο οποίος δεν γνωρίζει καλά ξένες γλώσσες, να μάθω γλώσσες. Θα πάω σε έναν άνθρωπο ο οποίος γνωρίζει καλά γλώσσες, είναι πετυχημένος, καταρτισμένος και έχει κάτι να μου δώσει. Ο μαθηματικός, αν όντως είναι καλός, γιατί υπάρχει και αυτό το πρόβλημα, πολύ συχνά οι καθηγητές, οι δάσκαλοι, οι εκπαιδευτικοί δεν είναι καλοί. Το λέω ως εκπαιδευτικός, έχω εργαστεί σε σχολεία, έχω δει πολλούς συναδέλφους που ήταν άχρηστοι, άσχετοι άνθρωποι εκτός τομέα, που ακολούθησαν κάτι για κάποιο δικό τους λόγο, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με τα πιστεύω τους, με αυτά που αγαπάνε και αυτά που θέλουν πραγματικά να κάνουν. Άνθρωποι οι οποίοι μπήκαν σε ένα τομέα απλώς για να παίρνουν ένα μισθό κάθε μήνα, χωρίς να είναι κάτι όμως που τους γεμίζει και τους εκφράζει. Πώς μπορεί ένας τέτοιος άνθρωπος να μπει με πάθος, μεράκι και αγάπη στο μάθημά του, να διδάξει αυτό το οποίο πραγματικά τον γεμίζει? Ωραία, λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω άρα είναι ακολουθήστε ανθρώπους οι οποίοι είναι πετυχημένοι και όχι αποτυχημένοι, μίζεροι, τοξικοί και εκτός τομέα. Οι άνθρωποι οι οποίοι το μόνο που έχουν να σου πούν είναι εγώ τα τελευταία 40 με 50 χρόνια από τη ζωή μου τρώω σφαλιάρες, έχω κάνει μόνο ανοησίες και ασυναρτησίες και αυτά που ξέρω είναι ότι θα αποτύχω παταγωδώς στη ζωή μου.
φύγετε μακριά του. Φύγετε τρέχοντας. Οι άνθρωποι που σας λένε, να σου πω κάτι, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω. Μπορεί να μην βγάζει πολλά χρήματα ο άνθρωπος, αλλά έχει ήδη πετύχει ένα πολύ βασικό χαρακτηριστικό. Είναι το βασικότατο χαρακτηριστικό για να ξεκινήσεις την πορεία της επιτυχίας σου. Δεν αρκεί βέβαια να σου αρέσει αυτό που κάνεις, πρέπει να είσαι και έξυπνος πάνω σε αυτό το κομμάτι. Αν εγώ αγαπώ τη μουσική και είμαι εξαιρετικός μουσικός, αλλά δεν βγάζω χρήματα, κάτι πρέπει να αλλάξω. Μπορεί να πρέπει να προσαρμόσω ουσιαστικά τις συνθήκες με τις οποίες εκφράζω αυτή την αγάπη και να μπω στο marketing. Να καταλάβω πώς μπορώ να χρησιμοποιήσω τα social media για να μπορέσω να προωθήσω αυτό που αγαπάω σε ανθρώπους οι οποίοι είναι διατεθειμένοι να πληρώσουν και να βγάλω και κάποια χρήματα. Γιατί δεν είναι κακό να βγάζουμε χρήματα, δεν είναι ντροπή. Είναι μια πολύ βασική ανάγκη να γνωρίζουμε πώς να βγάλουμε χρήματα. Θεωρώ άκρως απαραίτητο και εντελώς λάθος και καταστροφικό το γεγονός ότι οι νέοι σήμερα, οι άνθρωποι, οι μαθητές γενικότερα, δεν μαθαίνουν στο σχολείο πώς να βγάλουν χρήματα. Δεν μαθαίνουν ότι είναι σημαντικό να βάλουν χρήματα στην άκρη και να τα επενδύσουν. Ψάξτε ανθρώπους που μιλάνε για αυτά τα πράγματα. Ψάξτε να καταλάβετε λίγο περισσότερο την οικονομία. Για παράδειγμα, ρίξτε μια ματιά στο κανάλι Greekonomics. Εμείς στο δικό μας κανάλι, στο δικό μας προφίλ, αναφερόμαστε στη ζωή του ψηφιακού νομά. Αναφερόμαστε στη ζωή εδώ στη Λατινική Αμερική. Αν θέλετε να μάθετε πώς είναι η ζωή εδώ πέρα, μην ακούσετε έναν κύριο ή κυρία που είναι σε ένα καναπέ κάπου στην Ελλάδα και μιλάει για το πόσο απέσια είναι η χώρα στην οποία βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, συγκεκριμένα η Βραζιλία, και το πόσο επικίνδυνη είναι και ότι μόλις βγείτε από το σπίτι σας θα σας σκοτώσουν και θα σας πάρουν τον νεφρό και θα το πουλήσουν. Δεν έχουν κάτι αυτοί οι άνθρωποι να σας δώσουν. Λένε ασυναρτησίες, αναμασούν οι ιδέες που έχουν ακούσει κάπου, δεν έχουν επαληθευτεί ποτέ προσωπικά, δεν είναι αντικειμενικές και δεν μπορείτε να τις επαληθεύσετε πουθενά διαδικτυακά, πουθενά σε κάποια άλλη πηγή για να μπορέσετε να συγκρίνετε. Άρα, ακολουθήστε πρότυπα, ψάξτε πρότυπα, δείτε ανθρώπους οι οποίοι έχουν πετύχει αυτό που θέλετε να πετύχετε. Μην τους χλεβάσετε, είναι γελίο να μπαίνουμε σε μια διαδικασία «Χαχα, αυτός μιλάει με πορτογαλική, βραζιλιανική προφορά». Τι γελίος που ακούγεται. Το χάσατε το παιχνίδι. Το να μπορείτε να μιλήσετε με προφορά μιας χώρας, φανταστείτε το ανάποδα. Έρχεται ένας άνθρωπος στην Ελλάδα και σας μιλάει με σπαστή προφορά. Έρχεται ένας άλλος άνθρωπος στην Ελλάδα και σας μιλάει με ελληνική προφορά. Ποιος άνθρωπος θα σας κάνει καλύτερη εντύπωση, με ποιον άνθρωπο θεωρείτε ότι είναι πιο πιθανό να συνάψετε μια συνεργασία, μια σχέση η οποία είναι πιο παραγωγική και πιο πετυχημένη. Πάτε τώρα αντίστροφα, φύγετε στο εξωτερικό και φανταστείτε τον εαυτό σας να μιλάει μια γλώσσα εκεί. Με ποια από τις δύο επιλογές θεωρείτε ότι θα τα καταφέρετε καλύτερα, μιλώντας με ελληνική προφορά, σπαστή δηλαδή, ή μιλώντας με την προφορά των ντόπιων? Άλλο ένα τελευταίο. Μην ξεχνάτε να κάνετε πράγματα εκτός τομέα. Γιατί όσο γρήγορα αλλάζουν τα πράγματα γύρω μας, δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς ακριβώς θα συνδυαστούν αυτοί οι τομείς στο μέλλον. Εγώ, αν είμαι εξαιρετικός στα μαθηματικά, αλλά δεν γνωρίζω γλώσσες, δεν γνωρίζω τέχνες, δεν γνωρίζω πώς να προσαρμόζομαι σε ανάγκες οι οποίες είναι φυσικής δυσκολίας, δεν μπορώ να ανέβω ένα βουνό, ρε παιδί μου, γιατί δεν αθλούμε ποτέ. Αυτό δεν θα με βλάψει. Τις προάλλες έπρεπε να τρέξω για να προλάβω να πάρω την μπουγάδα και να τρέξω πίσω στο λεωφορείο. Μέσα σε 6 λεπτά θα έφυγε το λεωφορείο. Αν δεν το κάναμε αυτό, θα χάναμε τη δυνατότητα να πάμε στην αστυνομία εγκαίρως για να ανανεώσουμε την τουριστική βίζα της νίκης. Αν δεν το είχαμε κάνει αυτό, θα είχα και εγώ πρόβλημα με τη βίζα μου και πολύ πιθανώς να είχαμε πρόβλημα και να μας απέλαβναν από τη χώρα της Βραζιλίας. Το γεγονός ότι κατάφερα μέσα σε 6 λεπτά να τρέξω και να προλάβω το λεωφορείο, ασχέτως το ότι φταίγαμε γιατί δεν είχαμε ψάξει εγκαίρως να δούμε τα ωράρια κλπ. Και είχαμε καθυστερήσει, εκείνη τη στιγμή το γεγονός ότι εγώ έχω τη δυνατότητα να τρέξω γρήγορα, παρόλο που είναι εκτός τομέα και είμαι μαθηματικός, με ωφέλισε, με βοήθησε πάρα πολύ. Άρα να έχετε υπόψη σας ότι στο μέλλον η μεγαλύτερη ανάγκη που θα προκύψει είναι ο συνδυασμός πολλών τομέων διαφορετικών μεταξύ τους, κάτι που κανείς δεν μπορεί να σας διδάξει γιατί κανείς δεν κατέχει. Όταν μπαίνετε σε μια τάξη να σας διδάξει κάποιος βιολογία, συνήθως δεν έχει τη δυνατότητα ο ίδιος άνθρωπος να σας διδάξει γυμναστική, γλώσσες, μαθηματικά κλπ. Είναι το ίδιο πρόβλημα που προκύπτει όταν προσπαθούμε να διαβάσουμε το Παλίμψιστο του Αρχιμίδη. Όπου ο Αρχιμίδης, ένας από τους σπουδαιότερους, αν όχι ο σπουδαιότερος μαθηματικός στην ιστορία της ανθρωπότητας, τουλάχιστον σύμφωνα με τη δική μου άποψη και την άποψη πολλών άλλων, έγραφε μαθηματικά. Αλλά τα έγραφε στα αρχαία ελληνικά. Πόσοι άνθρωποι γνωρίζουν αρχαία ελληνικά και μαθηματικά για να μπορέσουν να το καταλάβουν? Έτσι χρειάζονται δύο ειδικοί από διαφορετικούς τομείς να συνεργαστούν για να μπορέσουν να καταλάβουν τι συμβαίνει εκεί. Άρα να καταλάβουμε λοιπόν ότι η ιδέα του συνδυασμού των τομέων, που στην πραγματικότητα, αν το σκεφτούμε, ταιριάζει πολύ περισσότερο με το δέκαθλο της αρχαίας Ελλάδας, σε αντίθεση με τον πρωταθλητισμό σε ένα συγκεκριμένο τομέα. Ένας μαθητής ο οποίος είναι εξαιρετικός στην κιθάρα κάνει μπαμ κατευθείαν. Ένας μαθητής ο οποίος είναι μέτριος στην κιθάρα, το βιολί, τα drums και σε όλα τα άλλα όργανα που υπάρχουν, είναι μέτριος σε κάθε ένα από αυτά και θα είναι πολύ δύσκολο να παρατηρήσετε εσείς ότι κανείς άλλος
δεν είναι μέτριο σε όλα, γιατί είναι πανδύσκολο να είσαι μέτριο σε όλα. Είναι πανδύσκολο να είσαι μέτριο σε 5 γλώσσες, σε σχέση με το να είσαι εξαιρετικό σε μία. Για να πούμε την αλήθεια, οι περισσότεροι άνθρωποι γεννιόμαστε με μια φυσική τάση να είμαστε εξαιρετικοί σε μία γλώσσα. Πόσοι άνθρωποι είναι μέτριοι σε 5 γλώσσες? Λοιπόν, αυτά, και θα κλείσω λέγοντας ότι όλα είναι θέμα προσπάθειας. Κατά κύριο λόγο νικάει ο χρόνος τον οποίο επενδύετε σε κάτι και όχι η φυσική σας τάση, κλίση, νοημοσύνη ή οτιδήποτε άλλο. Το κύριο χαρακτηριστικό το οποίο θα σας οδηγήσει στην επιτυχία είναι ο χρόνος που επενδύετε σε κάτι, να μην το βάζετε κάτω και να πιστεύετε στον εαυτό σας. Τελειώνω με την ιστορία. Όταν δούλευα στο McDonald's στο Άμστερνταμ, μου είχε πει ένας συνάδελφος: δεν θα βρεις ποτέ καλύτερα από εδώ, γιατί καμία εργασία δεν θα σου δώσει τα ελαστικά ωράρια που απαιτούνται για να μπορείς να φοιτάς στο πανεπιστήμιο παράλληλα. Όταν σπούδαζα, πραγματοποιούσα το μεταπτυχιακό μου εκεί στο Άμστερνταμ. Λοιπόν, την ίδια μέρα πήγα και μοίρασα CV, δηλαδή βιογραφικά, σε διάφορα καταστήματα του Άμστερνταμ και την ίδια μέρα βρήκα δουλειά. Την άλλη μέρα με πήρανε τηλέφωνο, με κάλεσαν σε συνέντευξη και έφυγα από τα McDonald's, όπου το περιβάλλον ήταν πολύ άσχημο. Δεν μου άρεσε καθόλου, οι συνθήκες δεν μου άρεσαν καθόλου, δεν μου άρεσε πώς μου μιλούσε το αφεντικό μου. Και ξαφνικά αυτός ο άνθρωπος γύρισε και λέει: μα πώς το έκανες αυτό? Πολύ απλά. Ήξερα πολύ καλά ότι θα τα καταφέρω και πήγα και το έκανα. Φυσικά έχουμε και οι δύο δίκιο. Εγώ ήξερα ότι θα τα καταφέρω, ο συγκεκριμένος άνθρωπος ήξερε ότι δεν θα τα καταφέρει. Γιατί δεν θα προσπαθούσε ποτέ. Αν πιστεύουμε ότι δεν θα τα καταφέρουμε, δεν θα τα καταφέρουμε. Όντως θα πετύχουμε ακριβώς αυτό που πιστεύουμε. Αν πιστεύουμε ότι θα τα καταφέρουμε, είναι το πρώτο βήμα. Στη συνέχεια, απαιτείται σκληρή προσπάθεια, να μην το βάζουμε κάτω και να βάζουμε σε παρένθεση όλα αυτά τα εμπόδια που βρίσκονται δεξιά και αριστερά, που είναι οι άνθρωποι ή μάλλον τα άτομα τα οποία μας κοιτάζουν χωρίς να μας βλέπουν και δεν κοιτάζουν μπροστά, ή μάλλον κοιτάζουν μπροστά χωρίς να βλέπουν αυτό το οποίο μπορεί να ακολουθήσει. Όταν βάλουμε σκληρή προσπάθεια και δεν το βάλουμε κάτω και έχουμε όραμα για το μέλλον, θα πετύχουμε πάντα. Ακολουθήστε τα πρότυπά σας, μην το βάζετε κάτω και μην ακούτε τους τοξικούς. Θα τα καταφέρετε. Γεια σας!